σκοτά, όπλα δυνατά, δεν με νοιάζει πλάκα κάνω. Μαγικά που τα να μην μιλάς. Ξέρεις για μας, είμαστε τσακάλια του δρόμου, μην μιλάς. Είσαι εγώ τον άδερφό μου, το παμ παμ. Κάτσε πόνοι μπαμπλακά, θα τις φας. Ελάτε στη, σας πότα, να τις φάτε. Γιατί ρε βλάκα ξέρεις τε, δεν χωθείτε. Δεν με νοιάζει που το πας, εύκολα το ας τα βάς. Κάτσε φρόνημα ρε βλάκα. Ρε παπάς, πού το πας? Γεια. Μπαίνω μες στη σπάτα, αφού face φοράω. Πίσω δεν κοιτάω τον μπάτσο να γαμάω. Μην το παίζεις τη βλάκα σε γαμάω. Είμαι με το ξά κι όλα τα γαμάω. Είμαι με το ξά κι όλα τα γαμάμε. Από μικρά παιδιά γαμάγαμε τους μπας μέσα στενά. Full face φοράμε με το ξά και τους μπάτσο να γαμάμε. Πίσω δεν κοιτάμε. Μπήκαμε στη φάση, βγάλαμε τα 16. Είσαι και στη φλόρη, μπαίνουμε στα μαξί. Μπαμ μπαμ βγάζουμε λεπτά, γρήγορα και ασταματητά. Εσύ πλάκα ξέρεις πουθενά κι εγώ αρχίζω ξέρεις τον μπαμ μπαμ μπαμ. Έλα έρχομαι με την κόκαλα να τις πάθουμε. Αφήσει δεν βουτάμε. Μπαίνω μες στο φρες και σκαώ φρες. Δεν με νοιάζει βλάκα, τι μου την ιδέες. Σε γαμάω στο 1 λεπτό, τι να σου το πω. Σε γαμάω και σου βάω, τι να σου το πω. Άσε το, κάτσε καλά, μη σε γαμώ. Μπαίνω μες στο σπάτα, με χρηματικό. Έχεις ρε βλάκα, με το φορτηγό. Όχι ρε βλάκα, το παππού μου είναι αυτό, τι να δω.